Οπότε ας ξεκινήσουμε λίγο σιγά σιγά. Αν θέλετε να στέλνετε κάποια μηνύματα μπορείτε να στέλνετε μέσα στο chat. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν να λέμε κάποια πραγματάκια. Εντάξει, βέβαια δεν θα ξεκινήσω κατευθείαν με το θέμα. Λέω έτσι να το κάνουμε λίγο πιο πρακτικό ή λίγο πιο ευχάριστο. Γιατί λέει πολλές φορές η ευθεία είναι ο συντομότερος δρόμος. Καλησπέρα και από μένα, συγγνώμη για την καθυστέρηση. Δεν πειράζει. Εντάξει, λοιπόν, κάποιες φορές χρειαζόμαστε να κάνουμε κάποια πραγματάκια στα Windows, έτσι. Υπάρχουν λοιπόν διάφορες συντομεύσεις, κυρίως συντομεύσεις του πληκτρολογίου, οι οποίες είναι πολύ χρήσιμες. Εντάξει, μόλις όταν σας στείλω αυτήν εδώ την παρουσίαση, θα δείτε ότι εδώ πέρα υπάρχει ένα σύνδεσμος, στον οποίο μπορείτε εσείς να πατήσετε και να δείτε τις συντομεύσεις. Εντάξει, βλέπετε εδώ τις συντομεύσεις αυτή τη στιγμή. Πρέπει να βλέπετε το Brave, το παράθυρο, έτσι το βλέπετε όλοι. Μισό, και εγώ το βλέπω. Συγγνώμη λίγο γιατί έχασα ένα λεπτό και δεν κατάλαβα που μπήκαμε τώρα. Συγγνώμη. Λοιπόν, ξαναδείχνω λιγάκι ότι εδώ πέρα τώρα έχουμε κάποιες συντομεύσεις στο Windows, έτσι. Ναι. Όλες αυτές οι συντομεύσεις υπάρχουν στο ίντερνετ. Βλέπετε εδώ πέρα υπάρχει ένας σύνδεσμος, στον οποίο άμα κάνετε κλικ, θα σας το στείλω βέβαια, θα δείτε ότι εδώ πέρα έχουμε διάφορες συντομεύσεις, έτσι. Θα μας ανοίξει αυτό εδώ το παράθυρο. Όλες αυτές είναι συντομεύσεις που αφορούν κάποιες εργασίες στο Windows. Προφανώς, ας πούμε, δεν μπορώ να τις δείξουμε όλες και κάποιες από αυτές θα πρέπει να τις βρείτε, να πειραματιστείτε και μόνοι σας, έτσι, για να κάνετε τη δουλειά σας. Αλλά ένα θα πω μόνο, ότι το πληκτρολόγιο είναι πολλές φορές ο πιο γρήγορος τρόπος για να κάνω κάποια πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, έτσι έχω ετοιμάσει λοιπόν κάποιες από αυτές τις συντομεύσεις σαν ένα μπούσουλα, σαν μια γρήγορη αναφορά. Καταρχήν εδώ πέρα βλέπετε ότι πάνω αριστερά έχουμε το κουμπάκι των Windows, έτσι, που υπάρχει σε κάθε πληκτρολόγιο στο αριστερό του μέρος. Αυτό πάντα κάνει μια λειτουργία. Ποια λειτουργία? Ανοίγει την έναρξη. Δηλαδή πολλές φορές αντί να πάω με το ποντίκι μπορώ να πατήσω πάνω στη σημαία στο πληκτρολόγιό μας και να ανοίξει, εντάξει. Επίσης πάντα είναι χρήσιμο, ας πούμε, Windows το ίδιο πλήκτρο, στο οποίο θα αναφέρομαι σαν πλήκτρο Windows, κάτω βέλος ή πάνω βέλος, εντάξει. Ένας γρήγορος τρόπος πάντα αρκεί να μπορώ εγώ να κάνω κάποια πράγματα είναι η αντιγραφή και επικόλληση. Αυτές οι συντομεύσεις είναι φοβερά χρήσιμες. Ωραία, δηλαδή διαλέγω αυτά που θέλω πρώτα, είμαστε εξοικειωμένοι με την επιλογή. Καταρχήν, σε περιβάλλον Windows, θα ήθελα να ρωτήσω λίγο. Υπάρχει κάποιος που θα ήθελε να του δείξω λίγο μισό λεπτό πώς λειτουργεί? Εγώ όχι προσωπικά, το ξέρω. Ωραία. Δηλαδή διαλέγουμε Ctrl-C αντιγραφή, Ctrl-V επικόλληση. Επίσης κάτι που βρήκα πολύ ωραίο είναι σημαία και τελεία. Το σημαία τελεία ανοίγει αυτό εδώ το ωραίο μενού, το οποίο έχει διάφορα emoticons. Ας πούμε αυτό εδώ το emoticon το έχω εισαγάγει από αυτό εδώ το παράθυρο. Μπορείτε επίσης να βάλετε και ενδεχομένως και κάποια κινούμενη εικόνα στο εγγραφό σας. Όλα αυτά εδώ πέρα. Τα ωραία πραγματάκια. Σημαία τελεία. Έτσι, για να κάνετε, ας πούμε, λίγο το εγγραφό σας λίγο πιο χαρούμενο, ας πούμε. Ωραία. Το Alt F4 είναι επίσης μια άλλη κλασική συντόμευση, η οποία χρησιμεύει στο να κλείνει τα ενεργά παράθυρα. Αν δεν υπάρχει κανένα ενεργό παράθυρο ανοιχτό, τότε θα εμφανίσει το παράθυρο του τερματισμού. Εντάξει. Επίσης, πολύ χρήσιμος συνδυασμός πλήκτρων, και τον έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ, είναι το Windows, το πλήκτρο Windows. Κρατάμε πατημένο το Windows και το Shift και πατάμε μία φορά το πλήκτρο S. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να κάνει το εξής. Έτσι, θα μας δώσει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να αντιγράψουμε ένα τμήμα της οθόνης. Έτσι, βλέπετε τώρα πρέπει να έχει γίνει λίγο πιο σκούρα, ένα τμήμα της οθόνης στο πρόχειρο. Στη συνέχεια εγώ τι μπορώ να κάνω? Μπορώ αυτό εδώ το τμήμα το οποίο διάλεξα να το επικολλήσω, έτσι, παράδειγμα να πω στο Word. Για να σας ανοίξω λίγο το Word εδώ πέρα. Είναι πολύ χρήσιμο ειδικά όταν πας να κάνεις κάποιες παρουσιάσεις. Ωραία, Ctrl-V. Βλέπετε τώρα ότι αυτός εδώ... Ορίστε, ναι, Ctrl-V. Να το τραβήξουμε. Ορίστε. Λέω σαν στιγμιότυπο οθόνης να το τραβήξουμε. Ακριβώς, είναι στιγμιότυπο οθόνης, ακριβώς. Ναι, ναι. Δηλαδή μπορώ εγώ να πάρω
έτσι, και να κάνω αυτό το πράγμα. Ωραία. Πολύ χρήσιμο συνδυασμός, ειδικά όταν θέλω να πάρω κάποια εικόνα, ειδικά όταν θέλω να κάνω κάποια παρουσίαση, είναι πάντα πολύ χρήσιμο. Ωραία. Όσο εδώ λοιπόν είμαστε εντάξει, αυτά φυσικά θα σας τα στείλουμε email ή θα τα ανεβάσω στην ιστοσελίδα του σχολείου. Οκ. Όλα εντάξει, όλα εντάξει. Άρα ας αρχίσουμε να μπαίνουμε λίγο στο ζουμί που λέμε και στο χωριό μου της ιστορίας. Το περίφημο E-Class, εντάξει, το οποίο θα σας το δείξω εδώ στην πράξη. Βέβαια, σαν εργαλείο είναι κάτι το οποίο είναι πολύ μεγάλο. Δηλαδή δεν θα μας έφταναν ώρες για να το εξετάσουμε, να τα δούμε όλα. Εγώ αυτό που θα προσπαθήσω να σας δείξω είναι τα πιο συνηθισμένα. Ωραία. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι να έχουμε κωδικούς του σχολικού δικτύου, προκειμένου να μπορούμε να συνδεθούμε. Λειτουργεί από το 2006. Ωραία, για να τη δούμε λίγο πιο αναλυτικά, ας συνδεθούμε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ ήδη εγώ έχω διάφορα μαθήματα. Αλλά ας δούμε πώς δημιουργούμε ένα μάθημα από την αρχή. Καταρχήν όταν συνδεθούμε μας βγάζει διάφορα. Εντάξει, έχει εδώ ένα ημερολόγιο όπου έχω προγραμματισμένα διάφορα γεγονότα. Ωραία, κάποια μηνύματα. Εδώ πέρα έχω τα μαθήματα και τις ενέργειες που μπορώ να κάνω. Αλλά πώς ξεκινάω? Επίσης εδώ στην αριστερή μεριά, προσέξτε λίγο, έχει και διάφορα εγχειρίδια. Ωραία, τα οποία μπορούμε εμείς να δούμε. Έχει ας πούμε το εγχειρίδιο του εκπαιδευτή, πώς θα κάνω κάποιες ενέργειες. Όλη αυτή η βοήθεια είναι πολύ χρήσιμη. Όπως βλέπετε υπάρχουν πάρα πολλά εδώ πέρα. Βέβαια όλα δεν τα χρησιμοποιούμε ποτέ κανένας. Χρησιμοποιούμε οτιδήποτε ταιριάζει στις δικές μας ανάγκες. Ωραία. Τώρα όμως πώς θα κάνουμε ένα μάθημα? Εδώ πέρα βλέπετε έχει δύο κουμπάκια. Έχει εγγραφή σε μάθημα, άμα θέλω να εγγραφώ σε κάποιο ήδη υπάρχον μάθημα, ή δημιουργία μαθήματος. Στη δημιουργία μαθήματος δίνω έναν τίτλο. Συγκεκριμένα ας βάλουμε, ας ανοίξουμε ένα μάθημα στο οποίο να μπορούμε να προσθέτουμε τις παρουσιάσεις τις οποίες θα ετοιμάζουμε. Για εδώ πέρα, ας έχουμε λοιπόν αυτό εδώ το μάθημα για να βάζουμε διάφορα το υλικό το οποίο θα μαζέψουμε, εντάξει, ενδεχομένως κάποιες φωτογραφίες, κάποιες παρουσιάσεις κτλ. Λοιπόν, πώς να το ονομάσουμε? Ας το ονομάσουμε επιμόρφωση. Εντάξει. Ωραία. Στη σχολική μονάδα διαλέγουμε ημερήσιο γυμνάσιο Βογατσικού ή οποιαδήποτε σχολική μονάδα έχουμε. Μπορούμε να δώσουμε μια περιγραφή, αλλά η ουσία αρχίζει από εδώ και πέρα. Ωραία. Ότι ποια θέλουμε να είναι η μορφή. Εγώ συνήθως το αφήνω αυτό εδώ μάθημα με ενότητες. Δεν το πειράζω. Επίσης άδεια διάθεσης είναι πολύ σημαντικό, ένα επίσης σημαντικό κομμάτι. Δηλαδή εμείς μπορεί να μην θέλουμε κάποιοι να χρησιμοποιήσουν την παρουσίασή μας ή το υλικό το οποίο έχουμε ανεβάσει. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε εμείς να ορίσουμε εδώ το επίπεδο πνευματικών δικαιωμάτων. Ωραία. Μπορώ να πω για παράδειγμα ότι προστατεύονται όλα τα δικαιώματα. Ή μπορώ να πω ότι μπορούν να χρησιμοποιείται άδεια χρήσης μόνο με αναφορά δημιουργού. Δηλαδή οποιοσδήποτε χρησιμοποιήσει κάποιο τώρα κομμάτι από αυτή την παρουσίαση θα πρέπει οπωσδήποτε και να αναφέρει. Ωραία. Εδώ βλέπετε διάφορες δυνατότητες τις οποίες μας επιτρέπουν να χαρακτηρίσουμε το μάθημα. Αλλά προς το παρόν να τα αφήσουμε ότι δεν έχει οριστεί. Εδώ τώρα έχουμε τους διάφορους τύπους εγγραφής. Δηλαδή εγώ μπορώ να πω ότι είναι ένα ανοιχτό μάθημα το οποίο κάθε ένας μπορεί να έχει πρόσβαση. Χωρίς κωδικούς, χωρίς τίποτα. Οκ. Μπήκε ο Γιώργος. Γιώργο, μας ακούς? Καλά, ναι, σ' ακούω. Ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν. Εγώ και πριν από τώρα συνδέθηκα από τον υπολογιστή, γιατί πριν είχα ένα πρόβλημα. Σας άκουγα από το κινητό. Εδώ μπορώ να ορίσω εγώ αν απαιτείται εγγραφή. Δηλαδή μπορεί να πει μεν όποιος θέλει, αλλά χρειάζεται να κάνει πρώτα μία εγγραφή. Και υπάρχει το λεγόμενο κλειστό μάθημα. Όλα, συγγνώμη, δεν ακούγεστε καθόλου.
Δεν ακούγομαι καθόλου, τώρα μ' ακούς? Τώρα ναι. Λοιπόν, δοκίμασε να ανεβάσεις και λίγο την έντασή σου. Λοιπόν, τώρα στο κλειστό μάθημα πρόσβαση μόνο όσοι είναι στη λίστα χρηστών. Και θα δούμε πώς μπορούμε εμείς να κάνουμε μια λίστα χρηστών εδώ πέρα. Ωραία. Άρα ας πούμε εμείς αυτή την περίπτωση ότι θα είναι ένα κλειστό μάθημα όπου πρόσβαση θα έχουν μόνο όσοι είναι στη λίστα χρηστών του μαθήματος. Άρα ας πατήσω εδώ πέρα δημιουργία μαθήματος. Εντάξει. Δημιουργήθηκε. Με το που το δημιούργησα πατάω εδώ είσοδο. Ωραία. Τώρα αυτό εδώ το παράθυρο βλέπετε ότι στα αριστερά εδώ έχω τα διάφορα διαθέσιμα εργαλεία τα οποία υπάρχουν. Σαφώς εδώ πέρα μπορώ εγώ στην περιγραφή του μαθήματος πατώντας εδώ το μολύβι να προσθέσω πράγματα, έτσι. Ας γράψω εδώ ένα κείμενο. Αυτό είναι ένα δοκιμαστικό κείμενο. Ας βάλουμε. Φυσικά θα δείτε ότι εδώ πέρα μπορώ να κάνω και άλλα πράγματα. Ωραία. Μπορώ φυσικά να βάλω εικόνες, μπορώ να βάλω συνδέσμους, να βάλω ό,τι θέλω. Εξορισμού λοιπόν όταν φτιάχνω ένα μάθημα έχω εγώ αυτές εδώ τις επιλογές. Τώρα, πώς θα μπορέσω να προσθέσω χρήστες σε αυτό το μάθημα ή πώς θα μπορέσω εγώ να προσθέσω περισσότερες επιλογές εδώ. Όλα βασικά γίνονται εδώ που λέει διαχείριση μαθήματος, σε αυτό εδώ το κομμάτι. Ωραία. Όταν το πατήσω βλέπετε ότι εδώ πέρα έχει διάφορες επιλογές. Μία επιλογή παράδειγμα που με ενδιαφέρει είναι τα εργαλεία. Ας πατήσουμε λίγο να δούμε τι εργαλεία μας παρέχει. Ωραία. Εδώ βλέπετε όλα αυτά είναι τα ενεργά εργαλεία και είναι πολλά. Είναι πάρα πολλά. Δεν μπορούμε να τα αναφέρουμε όλα. Εγώ πάντως αυτό που χρησιμοποιώ σε κάθε μου μάθημα είναι καταρχήν οι εργασίες. Έτσι. Είναι οι ομάδες χρηστών. Ωραία. Η γραμμή μάθησης χρησιμοποιώ συνήθως αυτά εδώ πέρα. Προσέξτε πώς τα έβαλα. Ότι έκανα κλικ πάνω τους. Ωραία. Το έκανα μπλε και στη συνέχεια πάτησα το βελάκι της μετακίνησης. Εντάξει. Σε περίπτωση τώρα που θέλω εγώ να αφαιρέσω κάποιο μάθημα, μπορώ να κάνω κλικ πάνω του και να πατήσω το βελάκι προς την άλλη μεριά. Οπότε αυτό όπως διαπιστώνετε έφυγε από τα ενεργά εργαλεία. Εντάξει, εμείς όμως ας τα αφήσουμε γιατί είναι χρήσιμο. Τώρα κάποιος θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κάποια άλλα πράγματα. Έχει παράδειγμα εδώ ένα σύστημα wiki, το οποίο μας επιτρέπει να ανοίξουμε στο μάθημα μια δικιά μας Wikipedia. Ωραίος εδώ. Πατάω υποβολή. Άμα πάμε τώρα εδώ εμείς στα ενεργά εργαλεία, θα δείτε ότι προσθέθηκαν. Ωραία. Είμαστε εντάξει ως εδώ. Άμα θέλετε μπορείτε ταυτόχρονα κι εσείς να δοκιμάζετε κάποια πράγματα, έτσι, να μην κάθομαι να πολυλογώ, αλλά να μπορέσουμε να κάνουμε και κάποια πράγματα. Θέλετε να κάνετε κάποια παρατήρηση, κάτι θα θέλατε να ρωτήσετε ως εδώ? Όχι, όλα καλά. Όλα καλά, οκ. Πάντως, εγώ προς το παρόν, ας πούμε, για να πω, φαντάζομαι και πιο πολύ, το κάπως έχω δημιουργήσει. Αυτά τα έχω βάλει και στην παρουσίαση. Έχω βάλει, δηλαδή τα πιο βασικά. Θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει ένας μπούσουλας. Εντάξει, και προφανώς μπορείτε να στείλετε μήνυμα, να ρωτήσετε. Πάντως, από ό,τι ξέρω και ο Χρήσανθος πρέπει να δουλεύει πολύ το e-class σε αυτή την περίπτωση. Τώρα, ας δούμε λίγο στα έγγραφα. Τι μπορούμε να βάλουμε, τι έχουμε στα έγγραφα. Ωραία. Τώρα εδώ στα έγγραφα έχουμε εδώ επίσης διάφορες επιλογές. Βασικά όλη η δουλειά γίνεται εδώ πάνω αριστερά. Δεξιά, συγγνώμη. Εντάξει, επίσης προσέξτε λίγο αυτό εδώ το εικονίδιο. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε περιβάλλον καθηγητή. Εντάξει. Εδώ έπειτα παρατηρήστε ότι έχει και βοήθεια. Αν εδώ πατήσω τώρα αυτό το κουμπί, γίνεται αλλαγή σε περιβάλλον μαθητή. Δηλαδή πολλές φορές θέλουμε εμείς να δούμε τι ακριβώς βλέπουν οι μαθητές μας. Είναι πολύ βοηθητικό. Εντάξει, εδώ βλέπετε ότι οι μαθητές δεν έχουν κάποιες επιλογές που έχουμε εμείς εδώ. Για να το ξαναπατήσω εδώ, λίγο να το δούμε. Το βλέπετε? Εδώ πέρα τώρα μας λέει ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα έγγραφο ή να δημιουργήσουμε έναν κατάλογο, ένα φάκελο. Ας δημιουργήσουμε λοιπόν εμείς ένα φάκελο και ας τον βαφτίσουμε
και ας τον βαφτίσουμε τέλος πάντων παρουσιάσεις. Ωραία. Εδώ βλέπετε δημιούργησε ένα φάκελο αυτή τη στιγμή. Τώρα άμα κάνω κλικ πάνω του θα μπω σε αυτόν εδώ το φάκελο. Βλέπετε ότι είναι άδειος. Ας ανεβάσουμε ένα αρχείο. Και φυσικά μπορώ να κάνω και μαζικά. Μπορώ να ανεβάζω και μαζικά. Εδώ τώρα προς το παρόν ας επιλάξω την παρουσίαση του μαθήματος, έτσι. Εδώ βλέπετε μπορούμε να βάλουμε διάφορα. Για λιγάκι να το βρω. Μισό λεπτό, γιατί βλέπετε εδώ γίνεται και ένας μικρός χαμός από έγγραφα τα οποία υπάρχουν. Και ας ανεβάσουμε. Προσέξτε λίγο. Τώρα αντί να κάτσω να γράψω όλο το όνομα από την αρχή θα το διαλέξω και θα πατήσω ένα Ctrl-C εδώ. Λοιπόν, ας ανεβάσουμε λοιπόν αυτό εδώ το αρχείο και ας βάλουμε αυτό εδώ το όνομα. Εντάξει, φυσικά μπορώ να ορίσω πνευματικά δικαιώματα, να δώσω μια περιγραφή, συνήθως όλα αυτά βέβαια είναι λίγο περιτά. Και πατάω ανέβασμα. Ωραία. Να το. Αυτό τώρα το αρχείο έχει ανεβεί. Δηλαδή είναι προσβάσιμο για όποιον έχει πρόσβαση αυτή τη στιγμή σε αυτήν εδώ την τάξη. Επίσης ένα καλό κόλπο που έχω δει ότι μπορεί να δουλέψει είναι ότι μπορώ να διαλέξω αυτό εδώ το αρχείο. Προσέξτε λίγο, σέρνω με το ποντίκι. Ωραία, για κάτσε λίγο να το πιάσουμε λίγο καλά αυτό και πατάω Ctrl-C όπως έχουμε πει για αντιγραφή. Τώρα αυτό που κάνω εγώ πολλές φορές είναι ότι εδώ θα πατήσω το δεξί κλικ του ποντικού. Θα θυμόμαστε κάτι στα Windows όταν δουλεύουμε πάντα το δεξί κλικ του ποντικού. Γιατί ανοίγει μενού συντόμευσης και θα ζητήσω άνοιγμα συνδέσμου σε νέα καρτέλα. Ωραία. Τώρα θα κάνω εδώ ένα κλικ στην επεξεργασία πληροφοριών και θα κάνω επικόλληση αυτό το σύνδεσμο. Μια τρομερή ιδιότητα που έχει το e-class είναι ότι μπορώ εγώ να κάνω αντιγραφή όπως είδατε και να κάνω επικόλληση. Κύριε Νίκο, χάνεστε κάπου στον ήχο. Χάνομαι. Τώρα με ακούς? Οι άλλοι δεν ακούτε? Ναι, σ' ακούω. Εγώ σ' ακούω. Εσύ με ακούς? Οι άλλοι ακούτε καθαρά, γιατί εγώ δεν ακούω καλά. Όχι, και εγώ μερικές φορές χάνεται. Είναι μερικές φορές αναπέσει. Μερικές φορές διακόπτεται και αν δεν θα ξανάρχεται. Μάλιστα. Τώρα με ακούτε πιο καθαρά? Ναι, τώρα ναι. Μάλιστα. Γιατί, τέλος πάντων, γιατί κάνει αυτά τα τριτύπια δεν καταλαβαίνω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό μου επιτρέπει βέβαια, αυτό μου επιτρέπει βέβαια σε αυτή την περίπτωση να μπορώ να κάνω επικόλληση τα έγγραφα τα οποία θέλω. Ας πατήσω τώρα εδώ υποβολή και βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή αυτό έχει γίνει κανονικό σύνδεσμο στον οποίο εγώ μπορώ να πατήσω, έτσι, και να δω το αρχείο. Εντάξει, αυτό σας έχω ετοιμάσει. Μόλις τελειώσει το μάθημα θα πάρω λίγο τα email σας στο σχολικό δίκτυο ή άμα θέλετε, εντάξει, μπορείτε να θα πάρω λίγο τα email στο σχολικό δίκτυο που έχετε και θα σας γράψω στο μάθημα, έτσι. Και μάλιστα θα σας δείξω πώς γίνεται και εγγραφή ευθύς αμέσως. Είμαστε εντάξει ως εδώ? Απορίες? Ναι. Οκ. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Τώρα, ένα σημαντικό σημείο επίσης το οποίο μπορούμε να δούμε εμείς είναι η λεγόμενη επίσης, είναι οι ανακοινώσεις, είναι προφανές, έτσι, ότι μπορώ εγώ να προσθέσω ανακοινώσεις που αφορούν το μάθημα, στο οποίο μπορούν οι μαθητές και να βλέπουν τι γίνεται. Να μπορώ να βάλω έτσι κάποιο εκπαιδευτικό υλικό με τον ίδιο τρόπο τον οποίο έβαλα και πριν. Σημαντικό σημείο είναι η λεγόμενη γραμμή μάθησης. Τώρα, αυτό γιατί είναι χρήσιμο? Αυτό μου φάνηκε πολύ χρήσιμο στην τηλεκπαίδευση, όταν κάναμε WebEx. Γιατί πολλοί μαθητές δεν είχαν υπολογιστή. Είχαν κινητά τηλέφωνα μόνο ή tablet. Άρα δεν μπορούσα να τους πω παράδειγμα ότι κοίτα να δεις, βάλε το PowerPoint ή βάλε το Word. Έπρεπε να βρω έναν τρόπο ούτως ώστε να μπορεί αυτός, να μπορούμε να το έχουμε στο browser μας μόνο. Και τι έκαναμε? Υπάρχει λεγόμενη γραμμή μάθησης, στην οποία γραμμή μάθησης εγώ τώρα δημιουργώ ένα μάθημα. Δηλαδή λέω για παράδειγμα, έτσι. Συγγνώμη κύριε Νίκο, μπορείτε να επαναλάβετε λίγο από την αρχή, πριν τι κάνατε, γιατί χάθηκε κάπου ο ήχος.
Από εκεί Και που δεν λέγαμε, μπορώ να καταλάβω γιατί χάνεται. Δεν θα έπρεπε να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων. πολλά. Είναι ενοχλητικό. Λοιπόν, εδώ εν ολίγης, έτσι, είπαμε ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε το μάθημά μας. Βέβαια αυτό κυρίως είναι για εξαποστάσεως. Ναι, Γιώργο, ήθελες κάτι? Πάλι δεν ακούγεστε. Μισό λεπτό. Μήπως έχετε το μικρόφωνο με αυτόματη προσαρμογή του ήχου, τίποτα και γι' αυτό που το κάνει όλο αυτό? Τι να σου πω, δεν νομίζω να έχω αυτόματη προσαρμογή πουθενά. Δεν νομίζω ότι έχω πουθενά αυτόματη προσαρμογή. Για να δούμε εδώ λιγάκι. Να δούμε λίγο. Εδώ μήπως μας το κάνει. Γιατί η αλήθεια είναι ενοχλητικό. Για να δούμε μήπως είναι αυτό. Εντάξει, μπορεί να κάνει κάτι τέτοια χαζά. Είχες δίκιο, για να δούμε. Τώρα ακούγομαι πιο καθαρά. Λοιπόν, εδώ τώρα άμα πατήσω δημιουργία, μπορώ εγώ να δώσω ένα όνομα για το μάθημα. Ας πούμε μάθημα πρώτο. Το ονομάζω. Ωραία. Εδώ πέρα τώρα εγώ μπορώ να το επεξεργαστώ περαιτέρω. Εντάξει. Δηλαδή μπορώ εδώ να προσθέσω ένα έγγραφο. Μπορώ να προσθέσω μια άσκηση. Μπορώ να προσθέσω ένα σύνδεσμο. Με άλλα λόγια, εγώ ξεκινάω το μάθημα και λέω τι θέλω να κάνω. Θέλω καταρχήν να τους δώσω να διαβάσουν ένα κείμενο. Ωραία. Πάω λοιπόν εγώ εδώ πέρα, μου παρουσιάζει ήδη το φάκελο και κάνω επιλογή. Και λέω προσθήκη επιλεγμένων. Ωραία. Μπορώ εγώ να προσθέσω κάποιο σύνδεσμο. Μπορώ να προσθέσω κάποια πολυμέσα. Εντάξει, δηλαδή με άλλα λόγια μπορώ να προσθέσω και άλλα πράγματα. Να τους πω ότι θέλω να κάνω μια άσκηση. Θέλω να σας βάλω μετά να κάνετε μια εργασία. Και από εκεί και πέρα μπορεί να το παρακολουθούμε. Ωραία. Αυτή είναι λοιπόν η λεγόμενη γραμμή μάθησης. Η οποία άμα κάνω κλικ τώρα εδώ πάνω σε αυτήν εδώ τη γραμμή μάθησης θα διαπιστώσετε ότι θα ανοίξει, ότι θα κατεβάσει παράδειγμα το αρχείο των παρουσιάσεων, το οποίο θέλω. Ένας άλλος τρόπος όμως είναι να την ετοιμάσω τη γραμμή μάθησης από πριν στον υπολογιστή μου. Εντάξει, και γενικά ξέρετε όπου βλέπετε αυτά εδώ τα γρανάζια, ωραία, εδώ μπορείτε επίσης να παρακολουθείτε κάθε μαθητής σε ποιο σημείο έχει φτάσει. Μπορείτε εσείς εδώ πέρα τώρα να διαχειριστείτε τη γραμμή μάθησης. Δηλαδή όπου βλέπετε αυτό το γρανάζι σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε κάποιες από αυτές τις ενέργειες που φαίνονται σε αυτό εδώ το μενού. Εγώ θέλω τώρα προς το παρόν να τη διαγράψω. Ωραία. Και θέλω να εισάγω μία άλλη. Με το που πατάω εισαγωγή μου αφήνει να επιλέξω εδώ ένα αρχείο. Ας πάρω αυτό. Τώρα το αρχείο όπως βλέπετε εδώ κάτω πρέπει να είναι σε μορφή SCORM. Τώρα πώς δημιουργώ εγώ τέτοια αρχεία? Υπάρχει ένα πρόγραμμα. Ας ανοίξω λίγο το PowerPoint. Ωραία. Και ας δούμε εδώ λιγάκι από την κατάσταση οθόνης, το οποίο ονομάζεται eSpring Quizmaker, το οποίο έχει τη δυνατότητα να μπορεί να δημιουργεί πακέτα SCORM. Αυτό θα άξιζε τον κόπο να σας το δείξω σε κάποια στιγμή. Προς το παρόν μπορώ εγώ με αυτόν τον τρόπο να δημιουργήσω κάποια πράγματα, κάποια προγράμματα. Οκ, αλλά ας μην το μπλέκουμε πολύ το θέμα. Εντάξει. Αρκετά να πούμε ότι υπάρχουν κάποια προγράμματα που με επιτρέπουν να δημιουργήσω αυτήν τη μορφή των αρχείων. Λοιπόν. Και πατάω εισαγωγή. Ωραία, κάνει κάποια ώρα μέχρι λίγο να τα ανεβάσει. Και αν πατήσω τώρα εδώ πέρα ανοίγει μόνο στο browser μας. Δηλαδή δεν χρειάζεται κανένα εργαλείο ο μαθητής άλλο πλέον. Ούτε εσύ σαν καθηγητής δεν χρειάζεται να κατεβάσεις ούτε κάποιο εξειδικευμένο πρόγραμμα, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Εμφανίζονται όλα στο browser σου. Και αυτό είναι επίσης που το κάνει έτσι σαν ένα εργαλείο πολύ δυνατό, θεωρώ, το οποίο έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ. Ωραία. Όταν τελειώσω μπορώ να πατήσω εδώ πάνω που λέει έξοδο και να φύγω. Ωραίος εδώ.
Τώρα, εδώ πέρα επίσης μπορούμε να βάλουμε στους μαθητές μας διάφορες εργασίες. Ωραία. Δηλαδή μπορώ να δημιουργήσω εγώ μια εργασία, στην οποία μπορώ εγώ να δώσω, έτσι ας δώσουμε ένα τίτλο, εργασία 1, και να έχω και βαθμολογία. Παράδειγμα, εδώ μπορώ να πω η μέγιστη βαθμολογία θα είναι 20. Δηλαδή πώς θέλω να απαντήσει ο μαθητής, θέλω παράδειγμα να φτιάξει μια έκθεση, ένα αρχείο σε Word και να τα ανεβάσει σε αυτή την εργασία. Ωραία. Μπορεί να είναι πολλαπλά αρχεία. Δηλαδή να θέλω να βάλω και κάποιες εικόνες, να το βάλω να ψάξει κάποιες εικόνες, να θέλω να έχει πολλαπλά κείμενα και ούτω καθεξής. Ή ακόμα και ένα online κείμενο. Μπορώ επίσης να ορίσω μια ημερομηνία έναρξης και λήξης. Αυτό βέβαια δεν αρέσει πάρα πολύ. Ωραία. Συνήθως όλοι νιώθουν ότι αγχώνονται λίγο. Εγώ λοιπόν μπορώ να ορίσω ότι μέσα σε αυτή τη διδακτική ώρα θέλω να ετοιμάσετε αυτά τα πράγματα και να τα ανεβάσετε. Μπορώ επίσης να ορίσω αν θα είναι ατομική ή ομαδική εργασία. Αν είναι ομαδική εργασία, τότε το πρώτο που πρέπει να κάνω είναι να ορίσω πρώτα τις ομάδες χρηστών. Δηλαδή να πω ποιοι θα είναι σε κάθε ομάδα. Το οποίο γίνεται από εδώ πέρα. Βέβαια εδώ δεν έχω κάποιους χρήστες, για να μπω λιγάκι σε ένα μάθημα να σας το δείξω εδώ λίγο πιο καλά. Ας μπούμε για παράδειγμα εδώ πέρα. Ωραία. Εδώ πέρα τώρα αν πάω στις ομάδες χρηστών, έχω δημιουργήσει εγώ 4 ομάδες χρηστών. Εντάξει, πατώντας εδώ πέρα. Ή μπορώ να δημιουργήσω πολλές ομάδες ταυτόχρονα. Σε κάθε ομάδα έβαλα κάποιους μαθητές. Ωραία. Και εγώ τώρα μπορώ να αναθέσω σε κάθε ομάδα να κάνει μια χωριστή εργασία. Όπως φαίνεται άλλωστε και από εδώ πέρα. Εντάξει. Μπορώ να πω σε συγκεκριμένη ομάδα ότι θέλω να αναθέσω μία εργασία. Θέλω να πω ότι σε μια άλλη ομάδα αναθέτω μια άλλη εργασία. Και ούτω καθεξής. Ωραία. Ένα άλλο χρήσιμο επίσης, το οποίο έχω χρησιμοποιήσει πολύ σαν βιβλιοείλης, είναι και το λεγόμενο ημερολόγιο. Εδώ τώρα στο ημερολόγιο η κλασική μορφή που μου εμφανίζει είναι αυτήν εδώ. Εντάξει, όπου βλέπετε εσείς υπάρχει μια τελίτσα, είναι το μάθημα. Εντάξει, τώρα αν εγώ δεν θέλω να το δώσω αυτήν εδώ τη μορφή, μπορώ να επιλέξω άλλη μορφή εδώ πάνω και να πω ότι θέλω εγώ να βλέπω λίστα όλων. Όπου εδώ πέρα τώρα αυτό είναι σαν να έχω ένα ηλεκτρονικό βιβλίο ύλης. Ωραία. Λέω τώρα παράδειγμα ότι σήμερα παράδειγμα τους έκανα αυτά τα πράγματα. Προσέξτε λίγο ότι αυτά εδώ είναι σύνδεσμοι, τους οποίους αντέγραψα με τον ίδιο τρόπο όπως σας έδειξα πριν. Δηλαδή πήγα στη γραμμή μάθησης, επέλεξα αυτό που ήθελα και το έκανα επικόλληση. Ωραία. Να το. Είμαστε εντάξει ως εδώ. Λοιπόν. Επίσης, πολύ χρήσιμο, οι συνδέσεις. Δηλαδή πέστε ότι εγώ έχω βρει κάποιο βίντεο. Ας δούμε. Για παράδειγμα εδώ πέρα έχω βρει ένα πολύ ωραίο βίντεο στο YouTube ή οτιδήποτε τέλος πάντων. Ωραία. Τώρα τι να δούμε. Ας βρούμε εδώ, βέβαια εδώ έχουμε διάφορα καλά. Ας βρούμε τώρα κάτι λίγο πιο επιστημονικό. Τέλος πάντων δεν μου έρχεται. Σίγουρα πάντως όχι ο Ντέμις Νικολαίδης. Δεν είναι αρκετά επιστημονικό. Λοιπόν, ας δούμε αυτό εδώ. Και αυτό λίγο κρατήστε το. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα πάρα πολύ καλό κανάλι. Λοιπόν, και μια κοινωνία μετά τις βόμβες. Λοιπόν, ωραία, προσέξτε τώρα λίγο κάτι. Όπως έχω εγώ αυτό εδώ το βίντεο τώρα ή το σύνδεσμο, μπορώ να κάνω κλικ εδώ πάνω στη γραμμή διευθύνσεων. Ωραία, βλέπετε έχει γίνει μπλε, ή να το διαλέξω, σέρνω το ποντίκι διαλέγω και να πατήσω το δεξί κουμπί ή Ctrl C. Μπορώ να ζητήσω αντιγραφή
Ωραία. Και να πω εδώ τώρα προσθήκη συνδέσμου. Κάνω επικόλληση το σύνδεσμο και δίνω ένα όνομα. Ωραία. Ένα οποιοδήποτε όνομα θέλω εγώ. Και πατάω προσθήκη. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχει μπει αυτός εδώ ο σύνδεσμος. Τώρα αυτόν τον σύνδεσμο εγώ μπορώ να τον επιλέξω και να τον αντιγράψω όπου θέλω. Ωραία. Μπορώ να πάω παράδειγμα να επιλέξω να τον βάλω εδώ πέρα στην περιγραφή μου. Ωραία. Ctrl V, επικόλληση. Και οι μαθητές να πατάνε εδώ πέρα τώρα και να μπορούν να δουν το βίντεο. Εντάξει. Πολύ χρήσιμο εργαλείο. Λοιπόν, όσο εδώ θέλετε να ρωτήσετε κάτι, ξέρω ότι ίσως είναι λίγο πολλά σαν πληροφορία, συμπυκνωμένα και σε σύντομο χρονικό διάστημα, αλλά θα ήθελα κάντε λίγο υπομονή. Εντάξει, σε λίγο θα κάνουμε ένα διάλειμμα. Άρα να ανακεφαλαιώσουμε λίγο, κύριε Νίκο. Ναι. Τα βασικά εργαλεία που χρησιμοποιείτε, επαναλάβετε λίγο τα εργαλεία. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποιώ τη γραμμή μάθησης, έτσι, ναι. Εργασίες, ημερολόγιο, ομάδες χρηστών και συνδέσεις διαδικτύου. Φυσικά το πρόγραμμα έχει πάρα πολλά, έτσι έχει παράδειγμα να κάνεις δικά σου ερωτηματολόγια. Βέβαια εγώ για αυτό το σκοπό προτιμώ άλλα εργαλεία συνήθως. Εντάξει, μπορεί να έχει δικό το εργαλείο να κάνει ο μαθητής ενοιολογικό χάρτη. Αυτό είναι θέμα το πόσο θέλει κάθε ένας να το ψάξει έτσι και να το βρει στο δικό του μάθημα. Και δεν είναι ανάγκη να γίνεται αυτό έτσι στο εργαστήριο πληροφορικής. Με τις διαδραστικές οθόνες τις οποίες έχουμε μπορείτε πολύ άνετα να συνδέσετε στο e-class, να έχετε έτοιμο από πριν το μάθημά σας και να το παρουσιάζετε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή να έχετε με άλλα λόγια ένα μπούσουλα εδώ πέρα για το μάθημα. Εντάξει. Επίσης μία έμεση χρήση που έχω βρει αυτού του εργαλείου είναι ότι το χρησιμοποιώ για να αποθηκεύω κάποια αρχεία στο ίντερνετ. Δέστε το σαν να σας δίνει έτσι έναν αποθηκευτικό χώρο στο ίντερνετ. Έχετε γράψει κάποια έγγραφα, έχετε γράψει κάποιες παρουσιάσεις, μπαίνετε στο e-class λοιπόν και πηγαίνετε εδώ στα έγγραφα και τα ανεβάζετε. Και τα χωρίζετε σε κατηγορίες. Είναι σαν να έχετε ένα σκληρό δίσκο ακόμα. Και μάλιστα είναι πόσο μας δίνει, νομίζω 250 MB. Βέβαια αν υπάρχει ανάγκη για περισσότερο χώρο μπορείτε πάντα να στείλετε έτσι κάποιο μήνυμα στο σχολικό δίκτυο και να σας προσφέρουν περισσότερο χώρο. Κάτι επίσης που δεν ανέφερα, εντάξει, λοιπόν ο ρυθμός είναι εντάξει ως εδώ. Πάμε με καλό ρυθμό. Εγώ θέλω να συνεχίσουμε. Ναι, όλα καλά. Λοιπόν, τώρα κάτι που παρέλειψα είναι πώς προσθέτουμε χρήστες στο μάθημα. Από τη στιγμή που έχω ορίσει λοιπόν εγώ ότι το μάθημα θα είναι κλειστό, χρειάζεται εγγραφή. Ωραία. Πατάω χρήστες. Προς το παρόν υπάρχω μόνο εγώ. Όνομα, ο ρόλος που έχει ο καθένας, έτσι. Και ούτω καθεξής. Αυτός ο ρόλος μπορεί να αλλάξει από εδώ πέρα, από το διαχειριστή μόνο. Τώρα ας πούμε ότι εγώ θέλω να προσθέσω ένα χρήστη. Για να δούμε. Μου επιτρέπεις κυρία Μαρίνα? Λοιπόν. Ναι, φυσικά. Ας κάνουμε αναζήτηση. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπετε ότι με το που έγραψα το όνομα του χρήστη μου το έβγαλε. Εγώ τώρα μπορώ να την κάνω εγγραφή στο μάθημα. Αν αυτή τη στιγμή λοιπόν η Μαρίνα συνδεθεί αυτή τη στιγμή στο μάθημα, στο e-class, θα δει κάπου στο χαρτοφυλάκιό της ένα μάθημα επιμόρφωση εκπαιδευτικών. Ωραία. Για να δώσουμε τώρα παράδειγμα δικαιώματα εκπαιδευτικού. Εδώ πέρα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι η Μαρίνα θα μπορεί να ανεβάζει αρχεία. Δεν θα μπορεί όμως να σβήνει αρχεία. Εντάξει. Να σου δώσω διαγραφή Μαρίνα. Αν τώρα σε κάνω διαχειριστή. Όχι, μην με διαγράφετε, δεν πειράζει. Λοιπόν, γιατί δεν σε διαγράφω, δεν είπα θα σε διαγράψω, είπα δικαιώματα διαγραφής.
Εντάξει, εδώ τώρα για παράδειγμα, αν εδώ θέλω εγώ τώρα να βάλω πολλούς χρήστες. Προφανώς, ας πούμε, αν έχω 20 μαθητές, δεν μπορώ να το κάνω 20 φορές. Εντάξει, αν τώρα εγώ θέλω να βάλω πολλούς χρήστες, μπορώ αυτούς τους χρήστες να τους προσθέσω με το όνομα χρήστη. Και επειδή βλέπω εδώ τον Κωνσταντίνο, λοιπόν, εδώ πέρα βλέπω ήδη το όνομα χρήστη του, ας το εκμεταλλευτώ. Αυτό εδώ δεν είναι το όνομα χρήστη, το οποίο έχεις. Ωραία, πατάω Enter και μπορώ να συνεχίσω τώρα να προσθέτω. Εντάξει, τώρα όποιος θέλει να εγγραφεί μπορεί να βάλει στο chat το email του. Το email του στο σχολικό δίκτυο. Ή θέλετε να το κάνω εγώ μετά αύριο, αυτόματα. Όπως θέλετε. Λοιπόν, τώρα, εδώ εγώ μπορώ να προσθέσω όλους τους χρήστες που με ενδιαφέρουν. Ένα-ένα, με τα ονόματα χρήστη. Και πατάω εδώ προσθήκη. Και λέει προσθέθηκαν στο μάθημα. Τώρα, μάλιστα, εδώ ο Γιώργος το έστειλε, για να πάρω λοιπόν εγώ τον Γιώργο, ας τον κάνω αντιγραφή και επικόλληση. Δεν χρειάζεται το papaki.sh.gr και κάνω προσθήκη. Ωραία. Αν πάω τώρα εδώ στους χρήστες του μαθήματος, θα δούμε ότι έχετε προσθεθεί στο μάθημα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εσείς μπορείτε να δείτε το υλικό του μαθήματος, οτιδήποτε έχω ανεβάσει. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι έτσι για μια πρώτη παρουσίαση αυτό εδώ είναι, θεωρώ ότι είναι αρκετά. Έτσι σε πρώτη φάση. Αυτό τώρα το μάθημα το συγκεκριμένο θα εμπλουτίζεται όλο και περισσότερο. Θα βάζουμε κάποια πράγματα εμείς, σιγά σιγά μπορείτε και εσείς να βάλετε, όποιος θέλει να ανεβάσει κάποια πράγματα, ούτως ώστε να έχουμε μια δικιά μας βάση δεδομένων. Δηλαδή να έχουμε έτσι ένα υλικό το οποίο να μπορεί να είναι χρήσιμο σε όλους μας. Ωραία, οτιδήποτε υλικό κάποιος θα μπορούσε να κρίνει χρήσιμο θα μπορούσε να το ανεβάσει. Να έχουμε έτσι μια κοινή πλατφόρμα. Οκ, τώρα θέλετε να κάνουμε κάποιο διάλειμμα? Εγώ θα ήθελα λίγο, αν μπορείτε, να ξαναπείτε τον τρόπο που κατά τη διάρκεια της πανδημίας στο περιβάλλον, στην επιφάνεια εργασίας, μπορούσαν οι μαθητές να έχουν πρόσβαση στα προγράμματα από τάμπλετ ή από κινητό. Λοιπόν, τώρα καταρχήν όλοι έχουν ένα browser, έτσι. Έχετε όλοι το Chrome παράδειγμα εγκατεστημένο στο κινητό σας ή στο τάμπλετ σας, έτσι. Άρα αυτονόητο είναι ότι εγώ δεν έχουν όλοι παράδειγμα πρόσβαση στο PowerPoint ή στο Word. Άρα σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν διάφορα προγράμματα, υπάρχει μια μορφή αρχείων που ονομάζεται SCORM. Ωραία, ας το δούμε εδώ λιγάκι στη γραμμή μάθησης. Και ας πατήσουμε εδώ πέρα παράδειγμα εισαγωγή, όπως έκανα εγώ. Λοιπόν, εδώ πέρα μας λέει τα εισαγόμενα πακέτα πρέπει να αποτελούνται από SCORM. Από ένα πρότυπο. Αυτό τώρα τι πρότυπο είναι? Αυτό είναι ένα πρότυπο το οποίο αναπτύχθηκε προκειμένου να μπορεί να πακετάρουμε κάποια αρχεία για τα λεγόμενα Learning Management System, όπως είναι το e-class. Εντάξει. Το e-class είναι μια σύγχρονη πλατφόρμα τηλεεκπαίδευσης. Ωραία. Άρα αυτό δημιουργεί ένα πακέτο. Αυτό το πακέτο τώρα πώς μπορώ να το δημιουργήσω? Άμα μπείτε στο Google και γράψετε eSpring Free, θα δείτε εδώ πέρα ότι υπάρχει μια εφαρμογή, αυτή εδώ. Ωραία. Την οποία εγώ μπορώ να κατεβάσω. Εντάξει, δίνω το email μου και μπορώ εγώ τώρα να κατεβάσω αυτήν εδώ την εφαρμογή. Ας το δείξουμε κιόλας. Έχουμε εδώ και 3. Κάνουμε συμφωνία και την κατεβάζω. Βέβαια αυτό εδώ πέρα το εργαλείο που βλέπετε είναι πανάκριβο. Το eSpring Quiz Maker είναι ό,τι καλύτερο έχει βγει ποτέ, έτσι όσον αφορά κάποια πακέτα. Αλλά είναι πανάκριβο, δηλαδή οι τύποι το πουλάνε περίπου στα 870 ευρώ το χρόνο.
Δηλαδή δεν είναι ότι εγώ τα αγοράζω μία φορά, δεν θα πληρώσω μία φορά, είναι ότι το νοικιάζω κάθε χρόνο. Ωραία. Μόλις το κατεβάσω και το εγκαταστήσω, βέβαια απαραίτητη προϋπόθεση είναι να έχω το PowerPoint. Ωραία. Πέστε ότι το κατέβασα, το εγκατέστησα. Αυτός θα πάει, θα προσθέσει αυτήν εδώ την επιλογή στο PowerPoint. Βλέπετε αυτή την επιλογή εδώ πάνω, η Spring Suite. Και μου προσφέρει κάποια εργαλεία. Βέβαια στη δωρεάν έκδοση δεν βγάζει κάποια από όλα αυτά εδώ τα εργαλεία που βλέπετε. Θα σας βγάλει όμως αυτό εδώ το κουμπάκι. Με αυτό εδώ το κουμπάκι τώρα, εγώ μπορώ να κάνω πολλά πράγματα. Έτσι. Μπορώ για παράδειγμα να κάνω την παρουσίασή μου βίντεο στο YouTube. Μπορώ όμως να δημιουργήσω ένα πακέτο SCORM, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Το οποίο SCORM μπορώ εγώ να εισάγω. Για να δούμε, έχουμε εδώ τίποτα έτοιμο να σας δείξω. Λοιπόν, γίνεται εδώ ένας χαμούλης. Ας ανεβάσουμε εδώ κάποιο έγγραφο. Μισό λεπτό, επιτρέψτε μου λιγάκι να βρω κάτι να δω. Έλατε τώρα, δεν μπορούμε να βρούμε τίποτα. Όταν το χρειάζεσαι δεν το βρίσκεις. Λοιπόν, για να κάνουμε εδώ μια επιλογή φακέλου. Τέλος πάντων, και μπορείς να ζητήσεις publish. Αυτός θα ετοιμάσει τώρα ένα πακέτο. Αυτό το πακέτο εγώ μπορώ στη συνέχεια να τα ανεβάσω. Τώρα, τι πλεονέκτημα μου δίνει? Μου δίνει ότι δεν χρειάζεται ο μαθητής πια να έχει κανένα άλλο λογισμικό. Μπορώ να κάνω εδώ κλικ πάνω του, έτσι, και να ανοίξει. Κάτσε, αυτό είναι, μου επιτρέπεις λίγο, εδώ. Ωραία, και να ανοίξει εδώ στο browser. Τώρα από εδώ και πέρα δουλεύω καθαρά σε περιβάλλον browser. Αυτό το πρόγραμμα, άμα θέλετε το eSpring, πώς θα φτιάχνετε δικά σας copy πακέτα, μπορώ να σας το δείξω. Αλλά σε άλλη παρουσίαση. Συμφωνούμε? Ναι ή όχι? Ωραία, και ευχαριστώ. Τώρα εδώ πέρα εγώ δουλεύω καθαρά στο browser μου, σε περιβάλλον browser. Και μάλιστα το eSpring μου δίνει δυνατότητα να δω πώς θα γίνει, πώς θα το βλέπει όλο σε κινητό, πώς θα το βλέπει σε tablet και ούτω καθεξής. Έτσι, ακόμα και τώρα, όσοι έχετε γραφτεί στο μάθημα, μπορείτε να συνδεθείτε στο eClass και να το δείτε από το κινητό σας. Και να δείτε από το κινητό σας αυτό εδώ το μάθημα σήμερα. Τι περιλαμβάνει. Ωραία. Υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις? Σε κάλυψα, Γιώργο? Ναι, ευχαριστώ. Αυτό το εργαλείο που λέτε είναι στο e-class, εγώ δεν κατάλαβα τώρα. Όχι, αυτό το εργαλείο το κατεβάζουμε, το iSpring. Αν το κατεβάζει, εντάξει. Ξαναδείχνω, έτσι, μπαίνεις στο Google και γράφεις εκεί eSpring Free. Και άμα θέλετε... Ναι, νόμιζα ότι είναι ενταγμένο στην e-class. Τώρα πρόσεξε λίγο. Τώρα εσύ άμα θες μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάποιο από τις συντομεύσεις που σου έδειξα. Δηλαδή τώρα, έτσι, μπορείτε να κρατάτε σημειώσεις και με αυτή τη μορφή. Δηλαδή ανοίξτε ένα έγγραφο σε Word, πατήστε σημαία Shift και το πλήκτρο S και μπορείτε να κρατάτε στιγμιότυπα οθόνης. Τα οποία στιγμιότυπα οθόνης μπορείτε να κάνετε επικόλληση στο Word. Για να σας το δείξω. Σημαία Shift πατημένη S. Ωραία. Και μπορώ εγώ τώρα να διαλέξω αυτό το οποίο με ενδιαφέρει. Το διάλεξα. Κρατάω πατημένο το αριστερό πλήκτρο του ποντικού και τα αφήνω. Τώρα. Εδώ τώρα εγώ μπορώ αυτό το στιγμιότυπο να το κάνω επικόλληση στο Word. Θυμίζω δεξί κλικ ή Ctrl V. Έτσι. Τώρα με αυτόν τον τρόπο εσείς μπορείτε να κάνετε επικόλληση διάφορα στιγμιότυπα οθόνης. Εντάξει. Ή μπορείτε και αυτά τα στιγμιότυπα να γράφετε και κάποιες παρατηρήσεις. Ωραία. Αυτές οι οξύες γιατί να υπάρχουν.
Ωραία. Προφανώς μπορώ να τα αποθηκεύσω, μπορώ και ακόμα και να τα ανεβάσω στο e-class, έτσι, να δημιουργήσω ένα δικό μου προσωρινό χώρο και να τα ανεβάσω. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι μια πολύ δυνατή πλατφόρμα. Ωραία. Στη συνέχεια πατάω eSpring Free και έχει εδώ link download. Βάζω εδώ το email μου, δέχομαι τους όρους. Ωραία. Και πατάω free download και αυτό θα το κατεβάσει στον υπολογιστή μου. Εντάξει. Αυτά. Θέλετε να κάνουμε κάποιο διάλειμμα ή να συνεχίσουμε? Θέλετε να τα δείτε εσείς λιγάκι για 5 λεπτά, να μπείτε λίγο στο e-class να το δείτε? Ό,τι θέλετε, πέστε μου τι θέλετε να κάνουμε. Οκ, τότε ας κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και επανερχόμαστε στις 7 η ώρα. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Εντάξει. Ναι, να δούμε και λίγο το e-class αν είναι. Να δείτε και εσείς λίγο το e-class στο μεταξύ. Ωραία. Ναι.
Όχι, δεν θέλω. Θα πάω εγώ γιατί δεν πήγα στην διαδρομή. Λοιπόν, είμαστε όλοι εδώ πέρα. Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά για το δεύτερο μέρος. Λοιπόν, εντάξει, εδώ βλέπετε αναλυτικά τι έχουμε κάνει. Δώσε εδώ. Οκ, όποτε είστε έτοιμοι μου λέτε και ξεκινάμε. Οκ, έχω εδώ ένα οκ. Τον Κωνσταντίνο, κάποιος άλλος? Περιμένουμε λίγο ακόμα. Οκ, τότε σιγά σιγά. Μπορεί η Μαρίνα. Οκ, λοιπόν, τότε ας ξεκινήσουμε να μιλάμε για το ED Puzzle, το οποίο τι ακριβώς είναι. Είναι μια σελίδα στο διαδίκτυο, ένα εργαλείο, το οποίο τη διεύθυνση την οποία βλέπετε εδώ πέρα, αυτή εδώ είναι η διεύθυνση του edpuzzle.com. Τι ακριβώς είναι? Είναι μια εκπαιδευτική πλατφόρμα στην οποία μπορούμε να ανεβάσουμε ένα βίντεο και να το μετατρέψουμε σε ερωτηματολόγιο. Ωραία. Και τα πράγματα είναι πολύ απλά. Βρίσκουμε ένα βίντεο το οποίο θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, βάζουμε τις ερωτήσεις, οι οποίες μπορεί να είναι πολλαπλής επιλογής ή ανοιχτού τύπου, το αναθέτουμε στους μαθητές μας, δεν είναι ανάγκη να έχουν κωδικό στο edpuzzle και μπορούμε, και είναι δωρεάν, το καλύτερο απ' όλα είναι δωρεάν, αλλά το δωρεάν μας δίνει μέχρι 20 βίντεο. Βέβαια, κάτι το οποίο δεν ελέγχουν είναι τα email. Αν έχεις για παράδειγμα 2 Gmail, όπως έχω εγώ παράδειγμα, τότε 2 Gmail ή Hotmail ή Outlook σου δίνει, μπορείς να έχεις πολλαπλά βίντεο, πολύ περισσότερα. Δηλαδή αν έχω 2 Gmail μπορώ να έχω 40 βίντεο. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι σαν εκπαιδευτικό εργαλείο στην πράξη δεν το καίω. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι έχω βρει μια πανάκια και ότι κάνω συνέχεια με αυτόν τον τρόπο το μάθημά μου. Δηλαδή είναι ένα εργαλείο το οποίο χρησιμοποιώ κυρίως όταν θέλω να κάνω κάποια αλλαγή, να δείξω κάτι διαφορετικό. Δηλαδή αν παράδειγμα θέλω να κάνω, αντί να κάνω μια παράδοση ενός μαθήματος, λέω ότι μια φορά, παράδειγμα στα 5 ή στα 6 μαθήματα, μπορώ εγώ να βάλω αυτό εδώ το βιντεάκι, να βάλω κάποιες ερωτήσεις και να αφήσω τους μαθητές να τα ακούσουν. Έπειτα σας θυμίζω ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το εργαστήριο πληροφορικής όποτε έχει κενές ώρες. Δηλαδή θέλετε να στήσετε εσείς κάποιο μάθημα σε αυτό το στήρο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το εργαστήριο. Υπάρχουν ακουστικά στο εργαστήριό μας και κάθε μαθητής μπορεί να συνεχίσει με το δικό του ρυθμό να απαντάει στις ερωτήσεις οι οποίες υπάρχουν. Βέβαια, μία μικρή λεπτομέρεια, έτσι, ότι πρέπει να υπάρχουν κάποιες υπεύθυνες δηλώσεις. Υπεύθυνες δηλώσεις βέβαια τις οποίες εγώ έχω δώσει ήδη στους γονείς μας. Αλλά στο δικό σας το σχολείο καλό θα ήταν να το ρωτήσετε εκεί που είστε τοποθετημένοι. Υπάρχει το σχολικό δίκτυο, προσφέρει κάποιες υπεύθυνες δηλώσεις έτοιμες, τις οποίες συμπληρώνουν οι γονείς και λέει ότι ναι, επιτρέπουμε στο παιδί μας να μπορεί να παρακολουθεί βίντεο ή οποιοδήποτε εκπαιδευτικό υλικό από το e-class, ότι μας δίνει την άδεια ο κηδεμόνας. Σημαντικό αυτό, έτσι, και γίνεται συνήθως στην αρχή της χρονιάς. Τα πράγματα όπως είπα είναι απλά και θα σας το δείξω και εδώ μάλιστα στην πράξη. Ας συνδεθώ λοιπόν εδώ στο edpuzzle, ας κάνουμε εδώ προς το παρόν μία έξοδο και ας συνδεθούμε edpuzzle.com. Ωραία. Το sign up είναι εδώ. Με το sign up εγώ δημιουργώ
ένα λογαριασμό. Του λες για παράδειγμα ότι εδώ I'm a teacher και μπορώ εγώ τώρα να συνεχίσω ή με λογαριασμό της Google, δηλαδή με Gmail, ή με λογαριασμό Outlook. Ωραία. Εδώ τώρα εγώ αν δώσω τα στοιχεία μου θα δημιουργήσω ένα λογαριασμό καινούριο. Η διαδικασία είναι πολύ εύκολη, δεν χρειάζεται να κάνετε πρακτικά σχεδόν τίποτα. Όταν το κάνετε θα μπορείτε να κάνετε εδώ που λέει login. I'm a teacher και μπορώ εδώ πέρα να πω continue with Google. Εντάξει, όπως βλέπετε εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όσους θέλουμε. Μόλις κάνω λοιπόν είσοδο με εμφανίζει αυτό εδώ το περιβάλλον. Βέβαια προσέξτε, αυτά δεν είναι όλα δικά μου βίντεο, δεν τα έχω κάνει όλα εγώ. Ωραία. Εδώ πέρα είναι διάφορα βίντεο από διάφορους άλλους, τα οποία φυσικά και αυτά άμα θέλω, όπως βλέπετε, μπορώ να χρησιμοποιήσω. Όλα αυτά είναι βίντεο τα οποία ήδη υπάρχουν στο YouTube. Πώς όμως κάνω? Εντάξει, είπαμε, το δωρεάν μου δίνει μέχρι 20. Πώς όμως καταρχήν από πού ξεκινάω? Ξεκινάω από το να δημιουργήσω καταρχήν, έτσι, εδώ βλέπετε το μενού My Content, όπου εδώ είναι διάφορα βίντεο τα οποία εγώ έχω δημιουργήσει, έχω μετατρέψει. Δηλαδή παράδειγμα πέρσι, έτσι, στη Δευτέρα Γυμνασίου, αντί λέω να κάτσω να τους μιλάω για δίκτυα υπολογιστών, γιατί να μην τους δείξω στην πράξη ένα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο εγώ πρόσθεσα διάφορες ερωτήσεις. Τώρα εδώ το βίντεο όπως βλέπετε παίζει κανονικά. Καλώς ήρθατε στα εκπαιδευτικά βιντεομαθήματα που έχουμε δημιουργήσει για την πληροφορική της Β' Γυμνασίου. Στο παρόν βίντεο θα ασχοληθούμε με τα δίκτυα υπολογιστών και θα αναλύσουμε με όσο πιο απλό τρόπο μπορούμε τα εξής θέματα. Προσέξτε τώρα, εδώ το βίντεο σταμάτησε και άνοιξε η ερώτηση. Με τι ασχολείται λες το παρόν βίντεο? Εντάξει. Προσέξτε τώρα, εδώ τι επιλογές μου δίνει. Μπορώ εγώ να κάνω κλικ εδώ και να διαλέξω τη σωστή απάντηση. Βέβαια μπορώ να δώσω και πολλαπλές απαντήσεις. Εδώ πέρα τώρα κοιτάξτε λίγο, έχει ένα rewatch. Πέστε ότι ξέφυγε το μαθητή εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να πατήσει το rewatch και να δει το βίντεο. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στα εκπαιδευτικά βιντεομαθήματα που έχουμε δημιουργήσει για την πληροφορική της Β' Γυμνασίου. Στο παρόν βίντεο θα ασχοληθούμε με τα δίκτυα υπολογιστών και θα αναλύσουμε με όσο πιο απλό τρόπο μπορούμε τα εξής θέματα. Εδώ λέω λοιπόν με την πληροφορική Β' Γυμνασίου και πατάω Submit. Εντάξει. Και εδώ βλέπετε ότι δίνει μια ανατροφοδότηση. Ωραίο. Καλό εργαλείο, έτσι, συμφωνείτε φαντάζομαι. Μπορώ βέβαια να συνεχίσω και να πατήσω continue και να δω όλο το βίντεο κανονικά. Βέβαια δεν θα κάτσουμε να το δούμε όλο το βίντεο, παρότι εξηγεί με πολύ ωραίο τρόπο, εξηγούν εδώ οι λεβέντες κάποια πράγματα. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι πώς μπορούμε να φτιάξουμε εμείς τώρα ένα δικό μας βίντεο. Ωραία. Καταρχήν όλα γίνονται εδώ πέρα. Μπορώ εγώ λοιπόν να προσθέσω διάφορους δασκάλους, έτσι. Από εδώ, από αυτήν εδώ την επιλογή πάνω δεξιά Add New. Ωραία. Μπορώ να δημιουργήσω καταρχήν μια καινούργια κλάση. Μπορώ να συνδέσω το e-class. Με άλλα λόγια υπάρχουν απίστευτα εργαλεία με πάρα πολλές δυνατότητες. Αλλά το πρώτο που εγώ κάνω συνήθως είναι να δημιουργήσω μια κλάση. Εδώ που λέει My Classes. Πατάω το συν και λέω ότι θέλω να προσθέσω μια καινούργια κλάση. Τάξη, συγγνώμη. Εντάξει. Λέω παράδειγμα ότι αυτή την τάξη θα την ονομάσω Β' Γυμνασίου. Ας το βάλουμε κεφαλαία. Ωραία. Εδώ λέω σε τι ηλικία είναι περίπου. Τι είναι 13-14 λέω. Και τι θα έχει αυτό σχέση? Θα έχει με την πληροφορική. Λοιπόν, έχει πουθενά πληροφορική. Βλέπετε ότι εδώ με αφήνει. Μπορώ να διαλέξω και στα θέμα γλώσσες διάφορες. Ας αφήσουμε τεχνολογία. Ωραία. Ή μπορεί να είναι ανοιχτό. Εγώ σε αυτή την περίπτωση λέω ότι θέλω να είναι μια ανοιχτή κλάση. Ωραία. Τώρα, πώς θα φτιάξω εγώ ένα ερωτηματολόγιο από την αρχή?
Ας ανοίξω μια καινούργια καρτέλα, ας πάω εδώ λοιπόν στο YouTube και ας διαλέξω αυτό εδώ. Ας πάμε λίγο ξανά στο Kurzgesagt, μια και έχουμε βέβαια υπόψη, μπορεί να είναι και κάποιο ιστορικό βίντεο, έτσι. Δηλαδή κάνω εγώ το μάθημα ιστορίας. Ας δούμε τι να πούμε εδώ τώρα. Ας βάλουμε μακεδονική φάλαγγα για να δούμε τι υπάρχει πάνω σε αυτό. Ωραία. Βέβαια εδώ μπορούμε επίσης στο YouTube μπορούμε να διαλέξουμε και το μήκος του βίντεο. Ωραία, πέστε ότι βρήκα αυτό εδώ το βίντεο. Η μακεδονική φάλαγγα αποτελούσε τον χαρακτηριστικό τρόπο παράταξης μάχης, αρχικά των Μακεδόνων και στη συνέχεια όλων των κρατών των διαδόχων και επιγόνων, επί 2 αιώνες, μέσα 4ου, μέσα 2ου αιώνα π.Χ. Λοιπόν, πέστε ότι μ' άρεσε αυτό το βίντεο. Πατάω δεξί κλικ πάνω στο βίντεο και λέω αντιγραφή της διεύθυνσης URL του βίντεο. Ωραία, αριστερό κλικ. Βέβαια μπορώ το ίδιο να το κάνω και από εδώ πάνω, δηλαδή να διαλέξω τη διεύθυνση που υπάρχει εδώ πάνω και να πω πάλι αντιγραφή. Μπαίνω στο ID Puzzle και πάω σε αυτό εδώ το πλαίσιο και κάνω εκεί επικόλληση και πατάω Enter και μου βγάλει λοιπόν αυτό εδώ το βίντεο. Εδώ τώρα αυτό το βίντεο εγώ μπορώ να το κάνω, βλέπετε ότι εδώ πάνω έχει διάφορα καρτελάκια. Cut για παράδειγμα, το cut αφορά ότι εγώ μπορώ να κόψω κομμάτια του βίντεο, δηλαδή μπορώ κάποια κομμάτια να τα κόψω, δηλαδή λέω για παράδειγμα ότι το πρώτο κομμάτι εδώ θέλω να το κόψω. Μέσα 2ου αιώνα π.Χ. Ωραία. Τι φάλαγγα συγκροτούσαν ελεύθεροι επαγγελματίες της Μακεδονίας, είτε μικροϊδιοκτήτες αγρότες, είτε αστεί των πόλεων. Να τα αφήσω όλο το βίντεο. Σύμφωνα με την διαίρεση. Στη δεύτερη καρτέλα, εγώ μπορώ να προσθέσω, μας λέει ότι δεν μας αφήνει. Δηλαδή, σε βίντεο τα οποία έχω στο YouTube δεν μπορώ να προσθέσω αφήγηση. Αν όμως γυρίσω εγώ κάποιο δικό μου βίντεο και το ανεβάσω, μπορώ να βάλω δικιά μου αφήγηση, έτσι. Εδώ για λόγους λοιπόν πνευματικών δικαιωμάτων δεν μας αφήνει. Αλλά αυτό έτσι και αλλιώς είναι μια λεπτομέρεια, η οποία δεν μας ενδιαφέρει. Γιατί ουσιαστικά όλη η δουλειά γίνεται εδώ πέρα που λέει questions, ερωτήσεις. Ωραία. Από τον Φίλιππο, η επικράτεια διαιρέθηκε σε 12 στρατολογικές περιφέρειες. Λοιπόν, φτάνω σε ένα σημείο και πάτησα τώρα πάουζα και λέω ότι θέλω εδώ να προσθέσω μια ερώτηση. Ωραία, και θέλω να βάλω μια ερώτηση και αυτό που συνήθως προτιμώ να βάζω είναι ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής. Δηλαδή γιατί αυτό δίνει μια ευκαιρία για άμεση βαθμολόγηση στο μαθητή. Εντάξει, άρα ας πατήσω να βάλω μια ερώτηση και λέω σε πόσες στρατολογικές περιφέρειες και φυσικά μπορώ να βάλω κι άλλη, έτσι. Ούψ, τι κάναμε εδώ, Φίλιππος και εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ επίσης είναι ένα εργαλείο, θέλω να σας το δείξω. Και τώρα λέει, εδώ μπορώ εγώ να βάλω τις ερωτήσεις, έτσι. 11, 10, θα μου πεις κάτι, μπορείς να βάλεις μόνο 2, όχι πιο πολλές. Παρατηρήστε ότι εδώ έχει add another answer. Μπορώ να βάλω 12, ας βάλω λοιπόν 12. Τώρα, βλέπετε ότι πρέπει να διαλέξω μια σωστή. Φυσικά μπορώ να διαλέξω περισσότερες σωστές. Οπότε κάνω κλικ εδώ πέρα που βλέπετε αυτό εδώ. Του λέω λοιπόν ότι αυτή εδώ θα είναι η σωστή απάντηση. Ωραία. Και πατάω save. Από τις οποίες αντίστοιχα προέρχονταν οι τάξεις της φάλαγγας. Για να δείξει τη σημασία που προσέδιδε ο βασιλιάς στους πεζούς, τους ονόμασε πεζέτερους, σε αντιστοιχεία με τους εταίρους. Εδώ τώρα μπορείς να προσθέσεις μια άλλη. Παράδειγμα, ποιοι ήταν οι πεζέτεροι. Ήταν οι πεζέτεροι παράδειγμα σαν αντιστοιχεία κτλ. Έτσι λοιπόν, για να μην πολυλογώ, μπορώ εγώ να προσθέσω ερωτήσεις. Ας βάλω μια σωστού λάθος, για παράδειγμα, να σας δω. Ήταν πεζέτεροι κατά αναλογία των
Οπότε εσύ μπορείς εδώ να πεις παράδειγμα σωστό, λάθος. Δηλαδή να κάνεις μία ερώτηση σωστό, λάθος με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Εδώ επίσης βλέπετε έχει ένα κουμπάκι που λέει feedback. Δηλαδή αν τελικά θέλω να λέω στο μαθητή αν ήταν σωστό ή όχι. Και πατάω save. Έφυπους αριστοκρατικής καταγωγής. Τώρα πέστε ότι εγώ έβαλα τις ερωτήσεις που θέλω να βάλω. Ωραία. Και πατάω εδώ πάνω το κουμπάκι finish. Εδώ τώρα με πήγε σε μια προεπισκόπηση. Ας πατήσω να δούμε τι έχει γίνει. Η μακεδονική φάλαγγα αποτελούσε τον χαρακτηριστικό τρόπο παράταξης μάχης, αρχικά των Μακεδόνων και στη συνέχεια όλων των κρατών των διαδόχων και επιγόνων, επί 2 αιώνες, μέσα δεύτερου αιώνα π.Χ. Τη φάλαγγα συγκροτούσαν ελεύθεροι επαγγελματίες της Μακεδονίας, είτε μικροϊδιοκτήτες αγρότες, είτε αστεί των πόλεων. Σύμφωνα με την διαίρεση από τον Φίλιππο, η επικράτεια διαιρέθηκε σε 12 στρατολογικές περιφέρειες. Ωραία. Εδώ βέβαια αυτό εντείνει και την προσοχή του μαθητή, έτσι. Γιατί εκείνη τη στιγμή ο μαθητής για να απαντήσει σωστά στην ερώτηση πρέπει να κάτσει και να ακούσει προσεκτικά. Ωραία. Τώρα το skip άμα θέλουμε αυτό σημαίνει ότι παρακάμπτω την ερώτηση. Θα δούμε πώς μπορούμε εμείς να το αλλάξουμε αυτό. Ωραία, και βλέπετε στην αντιτροφοδότηση έβγαλε ότι ο μαθητής απάντησε σωστά. Ας πατήσουμε λοιπόν continue. Από τις οποίες αντίστοιχα προέρχονταν οι τάξεις της φάλαγγας. Για να δείξει τη σημασία. Εδώ προσέξτε λίγο ότι εδώ τώρα η σταγόνα κάτω, στο κάτω μέρος του βίντεο, τη βλέπετε όλοι εδώ. Έχει γίνει πράσινη. Αυτό σημαίνει ότι αυτή η ερώτηση έχει απαντηθεί σωστά. Εάν τώρα για παράδειγμα. Που προσέδιδε ο βασιλιάς στους πεζούς, τους ονόμασε πεζέτερους, σε αντιστοιχεία με τους εταίρους, έφυπους. Τώρα, αν εδώ εγώ πατήσω λάθος, βλέπετε ότι ήδη εδώ μου έδωσε ανατροφοδότηση ότι έχω κάνει λάθος. Ωραία. Βλέπετε ότι εδώ τώρα αυτό το σημαδάκι έχει γίνει κόκκινο. Η βασική μονάδα κατά τον 4ο αιώνα ήταν η τάξη 1536 έτσι με αυτόν τον τρόπο εγώ μπορώ να αξιολογώ εκείνη τη στιγμή τους μαθητές τι ξέρουν και τι δεν ξέρουν. Ωραία. Θέλω τώρα πέστε να προσθέσω άλλες ερωτήσεις. Υπάρχει εδώ το κουμπάκι edit. Ωραία. Προφανώς μπορώ να το βάλω σε playlist, εντάξει, δυνατότητες υπάρχουν, είναι μετά στον καθένα πόσο θέλει να ψάξει. Τώρα εδώ πέρα εγώ βλέπετε ότι με επέστρεψε στο αρχικό σημείο όπου εγώ μπορώ να προσθέσω και άλλες ερωτήσεις. Ωραία, είμαστε εντάξεις εδώ. Για το πώς βάζουμε ερωτήσεις. Γιατί μετά θα ζητήσω από κάποιον ή κάποιους να κάνετε εσείς έτσι ένα δικό σας βίντεο. Έτσι να το δούμε λιγάκι. Λοιπόν, τώρα ας πατήσω ξανά εδώ πέρα finish. Τώρα προσέξτε λίγο. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Το επόμενο βήμα αφού το ετοιμάσω είναι να πατήσω το assign. Και λέω σε ποια τάξη θέλω εγώ να το δώσω. Λέω θέλω να το βάλω αυτό στη Δευτέρα Γυμνασίου. Μπορώ να το αναθέσω σε πολλαπλές τάξεις. Αλλά λέω ότι το βάζω στη Δευτέρα Γυμνασίου. Ας βάλουμε next, επόμενο. Ωραία. Μπορώ να απαγορέψω εδώ το μαθητή να μην αποφεύγει ερωτήσεις. Ωραία. Πόσες φορές μπορεί να δει ο φοιτητής, ο μαθητής το βίντεο? Συνήθως εγώ προτιμώ να το βάζω άπειρες φορές. Μπορείς λοιπόν να περιορίσεις το μαθητή, όχι ότι θα το δεις 2 φορές. Ότι με αυτές τις 2 φορές εσύ πρέπει να είσαι εις θέση να απαντήσεις στις ερωτήσεις που σου βάζω. Εντάξει. Εδώ αν μπορώ επιτρέπεται να αυξάνει ή να μειώνει την ταχύτητα και ούτω καθεξής. Και αν υπάρχουν υπότιτλοι μπορώ να τα ανοίξω και από εδώ. Εντάξει. Αν το βίντεο έχει υπότιτλους ενεργοποιημένους μπορώ να τους ανοίξω, να τους ενεργοποιήσω από εδώ πέρα. Και πατάω το assign. Ωραία. Τώρα βέβαια υπάρχει μια πολύ ωραία δυνατότητα, λέγεται live mode, στην οποία εκεί αλλά αυτό προϋποθέτει να υπάρχει εργαστήριο πληροφορικής, όπου εκείνη τη στιγμή βλέπει ζωντανά ποιος έχει μπει και πόσες ερωτήσεις έχει απαντήσει. Αυτό που θα κάνω όμως τώρα εδώ πέρα είναι
Share assignment. Θα πατήσω αυτό εδώ το κουμπάκι. Προσέξτε, εδώ τώρα μου βγάλε αυτός ένα σύνδεσμο. Θυμηθείτε λίγο στο e-class τι είπαμε πριν περί συνδέσμων και πώς μπορώ να βάλω αυτό το βίντεο στο e-class. Αυτό τώρα είναι το επόμενο βήμα. Πατάω copy link, τα έχω και στην παρουσίαση αυτά. Ωραία. Ας μπούμε λίγο στο e-class ξανά. Ωραία, για να συνδεθούμε. Ας πάμε λοιπόν, πού να πάμε, ας το βάλουμε εδώ πέρα. Έχουμε μάσει και πολλά μαθήματα. Χρησιμοποιώ αυτή την πλατφόρμα ανελιπώς από το 2011 νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα πότε ακριβώς. Λοιπόν, για να δούμε, επιμόρφωση εκπαιδευτικών. Τώρα προσέξτε, πάω εδώ ξανά λοιπόν στις συνδέσεις διαδικτύου και λέω προσθήκη συνδέσμου. Κάνω τώρα επικόλληση το σύνδεσμο. Ωραία. Αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Και λέω εδώ πέρα ότι θα το ονομάσω Μακεδονική Φάλαγγα. Και πατάω προσθήκη. Για να δούμε λίγο πώς λειτουργεί όμως τώρα αυτό εδώ το βίντεο. Ας πατήσω πάνω του. Βλέπετε ότι με πήγε κατευθείαν στο ερωτηματολόγιο, χωρίς να χρειαστεί να έχω κωδικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί εκείνη τη στιγμή ακόμα και στο WebEx ο μαθητής απλά να πατήσει πάνω και να το κάτσει να το κάνει εδώ με την ησυχία του. Ωραία. Προσέξτε τώρα τι άλλο θα κάνω. Θα πάρω λοιπόν εγώ εδώ πέρα τώρα, αυτό είναι εδώ το σύνδεσμο, θα πω αντιγραφή, θα το κάνω αντιγραφή. Ωραία. Και θέλω να το βάλω, παράδειγμα που να το βάλω, ας το πούμε στο ημερολόγιο. Νέο γεγονός και λέω τίτλο. Ή μάλλον πώς να το βαφτίσω, άσκηση, ας πούμε άσκηση. Λοιπόν, λέω παράδειγμα ότι είναι ένα γεγονός που θα κρατήσει μία ώρα και προσέξτε τώρα τι θα κάνω. Κάνω επικόλληση, πατάω Ctrl V, επικόλληση και αποθήκευση. Τώρα εδώ πέρα ο μαθητής που θα μπει στο ημερολόγιο, προσέξτε ότι εδώ ήδη έβαλε μία τελίτσα, μπορεί να πατήσει εδώ πάνω σε αυτό το link. Ωραία. Και να πάει στο βίντεο και να απαντήσει τις ερωτήσεις. Τόσο απλά. Και έχουμε κάνει ένα καταπληκτικό εργαλείο. Βέβαια ξαναλέω ότι δεν είναι υπανάκια, έτσι. Είναι ένα εργαλείο το οποίο συνήθως χρησιμοποιώ για να σπάσω λίγο το μονότονο. Δηλαδή το μπαίνω, παραδίδω, ζητάω εργασίες, κάνω, μπορεί να γίνει βαρετό κάποιες φορές. Έτσι και βαρετό μπορεί να γίνει στους μαθητές μας, αλλά ταυτόχρονα και κουραστικό για εμάς τους ίδιους. Επομένως τι κάνουμε? Βάζουμε ένα βίντεο, βάζουμε να παίζουν ερωτήσεις, έχουμε λοιπόν την προσοχή τους, θεωρώ ότι θα αυξήσει την προσοχή τους και τους είναι ευχάριστο. Βέβαια γίνεται ακόμα καλύτερα στο εργαστήριο πληροφορικής και με τη χρήση μαζί του e-class. Τους δίνετε και τα ακουστικά και πιστέψτε με ότι τους αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή όσες φορές το δοκίμασα υπήρχε μεγάλη επιτυχία. Το χρησιμοποίησα παράδειγμα στην πρώτη τάξη. Εντάξει, ακόμα και ο Θανάσης σε αυτή την περίπτωση του άρεσε αυτό το εργαλείο. Εδώ πέρα. Και φυσικά μπορείτε εσείς να βάλετε μέχρι 20 βίντεο. Ωραία, βέβαια η αλήθεια είναι ότι έχει κάποια δουλειά μέχρι να γίνει. Ωραία, έχει βέβαια κάποια δουλειά, έχει μάλλον αρκετή δουλειά μέχρι να γίνει, αλλά η αλήθεια είναι ότι τελικά θα το κάνουμε μόνο μία φορά. Ένας υπολογιστής. Θα σας μιλήσω κυρίως για τους υπολογιστές γραφείου, αλλά θέλω να ξέρετε ότι με τον ίδιο τρόπο είναι φτιαγμένοι είναι, λοιπόν, όλοι οι υπολογιστές. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να μπορέσω εγώ να κάνω μια επανάληψη για παράδειγμα. Ωραία, αλλά είπαμε δεν κάνει να το χρησιμοποιείς συχνά, να το κάψεις. Αυτό. Τώρα
θέλετε να δοκιμάσετε εσείς οι ίδιοι να κάνετε ένα βιντεάκι και να βάλετε το σύνδεσμο εδώ πέρα? Εγώ προσπάθησα να το κάνω από το Chromebook που έχω, αλλά δεν με βγάζει. Πατάω το edpuzzle, ας πούμε, το .com, το δεν είπατε? Ναι. Αλλά δεν μου το ανοίγει, δεν μου βγάζει... Λοιπόν, ας δούμε λίγο τότε την εγγραφή λίγο από την αρχή για να κάνω ένα logout και ας κάνω μια εγγραφή. Ωραία. Θα δοκιμάσουμε. Sign up. Ωραία. I'm a teacher. Και λέω ας βάλω continue with Microsoft. Ωραία. Ή Gmail. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Gmail σου. Ορίστε. Ναι, δεν μου τα βγάζει όλα αυτά. Δεν μπαίνει καν. Δεν το ανοίγει καν. Δεν το ανοίγει. Ναι. Καν. Για δοκίμασε ρε εσύ. Για γράψε google.com. Για γράψε το ED puzzle. Αυτό. Αυτό έγραψα. Ωραία. Μου βγάζει αυτό ακριβώς. Πατάω πάνω στο ED puzzle και δεν μου το ανοίγει. Δεν το ανοίγει. Καν. Όχι καθόλου. Ποιο browser χρησιμοποιείς? Δεν ξέρω, το Google έχω. Έχω το Chromebook όμως, δεν έχω υπολογιστή. Ίσως γι' αυτό, αλλά θα έπρεπε το Chrome θα έπρεπε να το ανοίξει. Δεν θα έπρεπε να έχεις αυτό το πρόβλημα. Δεν μου το ανοίγει. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Οπότε δεν μπορώ να ήθελα να το κάνω τόση ώρα. Να μπορώ να τα κάνω τα βήματα που κάνατε. Ενδεχομένως το Chromebook να έχει κάποια παλιά έκδοση του Chrome το οποίο δεν τα ανοίγει. Ναι. Οπότε δεν θα μπορέσω να ασχοληθώ με αυτό το βίντεο. Γι' αυτό θέλω να σας πω. Τώρα τι να σου πω. Το κάνω από το σχολείο. Δεν πειράζει, θα το δουλέψω κάποια στιγμή. Κοίτα, θα το δούμε αύριο μαζί αυτό στο σχολείο. Θέλω να το δω κι εγώ πάνω στο Chromebook, εντάξει. Μήπως θέλει κάποια ρύθμιση, θα το κοιτάξουμε λιγάκι εκεί στο σχολείο αύριο, εντάξει. Εντάξει, έγινε, ναι. Λοιπόν, κάποιος άλλος θέλει να κάνει κάποια δοκιμή, να δει, να κάνετε ένα κωδικό, να σας αφήσω εδώ. Εντάξει, δεν χρειάζεται να κάνετε και ποιος ξέρει τι πολλά πραγματάκια. Κάποιος εθελοντής. Προτείνω το κάνουμε μόνοι μας και αν έχω κάποια πορεία να το δω. Ωραία, πολύ ωραία. Έξοχα, αυτό είναι το καλύτερο τότε. Εντάξει, είδατε πώς γίνεται εγγραφή. Λοιπόν, ξαναδείχνω. Continue with Microsoft, ωραία. Δεν μας αφήνει με Microsoft τον κακό του τον καιρό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ. Δοκιμάστε με ένα Gmail, αν έχετε Gmail. Ωραία. Τώρα εδώ πέρα το μόνο που θα σας ζητήσει είναι ένα συνθηματικό. Ωραία. Επίσης κάτι που πρέπει να πατήσετε είναι οπωσδήποτε αυτό εδώ, ότι είστε 18 ετών. Εδώ πέρα βέβαια μπορεί να θέλει να στέλνετε κάποιες προσφορές, δεν το κάνετε. Και λέω create new account. Εδώ πέρα τώρα αυτός θα μας δημιουργήσει ένα account. Επίσης εδώ τι συμπληρώνω, ότι το σχολείο μου. Ωραία. Για να δούμε, δεν έχει το βογατσικό, απαραδεκτό. Θα πρέπει λοιπόν να κοιτάξουμε να μας βάλουμε στο χάρτη. Συμφωνούμε? Ωραία, ας πούμε ότι εδώ ας το βάλουμε και με την ευκαιρία ας το προσθέτουμε εδώ πέρα. Ορίστε, αυτό τουλάχιστον το έχει. Εντάξει. Λοιπόν, για φανταστείτε τελικά ότι μας έχει. Ωραία. Ας διαλέγει. Βέβαια αυτά να ξέρετε είναι τυπικά, ωραία. Τα πιο πολλά. Εντάξει, μας καλωσορίζει. Εδώ πέρα μπορεί να μας δείξει και αυτός έχει σύντομα εγχειρίδια χρήσης και ούτω καθεξής. Τώρα προσέξτε όμως μια μικρή λεπτομέρεια. Είναι ότι πρέπει να επιβεβαιώσουμε τώρα. Τι κάνουμε? Μπαίνω εγώ στο Gmail και με έχει στείλει, πρέπει να μου έχει στείλει κάποιο link επιβεβαίωσης. Για να δούμε εδώ λιγάκι. Το βλέπετε? Να το. Εδώ τώρα ζητάει από εμάς μια επιβεβαίωση, την οποία απλά πατάω
Και τελείωσε η ιστορία. Και δεν χρειάζεται πια να ξανασχοληθώ ποτέ πια. Από εδώ και πέρα τώρα εγώ μπορώ να συνεχίσω και να δημιουργώ περιεχόμενο όπως σας έδειξα πριν. Εντάξει, θέλετε να το ξαναδούμε? Είμαστε εντάξει με αυτό? Είμαστε ok. Ωραία, είμαστε ok. Λοιπόν, οπότε ας αφήσω λίγο εδώ την παρουσίαση και όταν έχουμε κάποιο νεότερο, εδώ είμαι, μπορείτε να με ρωτήσετε. Ωραία. Όποιος έχει μπει ήδη στο e-class θα μπορεί, φαντάζομαι, να βλέπει και την παρουσίαση εδώ πέρα. Εντάξει, εδώ το έχω αναλυτικά, βήμα-βήμα, τι πρέπει να κάνω. Εντάξει, και εδώ είναι οι πηγές. Και στα δύο υπάρχει ένα πολύ δεν αναλυτικό. Ακούγεστε. Εγώ δεν σας ακούω. Λοιπόν, και στα δύο, εδώ υπάρχουν διάφορες πηγές τώρα, εντάξει. Αυτές είναι οι πηγές που χρησιμοποίησα για να γράψω αυτή την παρουσίαση. Ωραία. Τις οποίες μπορείτε να δείτε και εσείς. Είναι αρκετά αναλυτικές. Βέβαια, σημειώνω κάτι στο e-class ότι μπορεί να βρείτε πολλά και διάφορα πράγματα, αλλά δεν είναι όλα ενεργοποιημένα από τους διαχειριστές. Ωραία. Οπότε κλείνω λίγο το μικρόφωνο μου προς το παρόν. Κύριε Νίκο, σε αυτό στην επιμόρφωση μέσα θα ανεβάζετε ό,τι κάνουμε από εδώ και πέρα, έτσι δεν είναι? Και εσύ μπορείς να θα ανεβάζεις και εσύ, και εσείς μπορείτε να ανεβάσετε. Όποιος επιμορφώσει, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, ωραία. Εντάξει, και άμα θέλετε μπορείτε να ανεβάζετε διάφορα σχετικά, ας πούμε, τα οποία πιστεύετε μπορούν να βοηθήσουν κι άλλους. Εντάξει, να μην το κρατήσουμε, δηλαδή μην το περιορίσουμε μόνο σε αυτό. Λοιπόν, έχετε να ρωτήσετε κάτι ακόμα? Θέλετε να το λήξουμε για σήμερα? Τι θέλετε να κάνουμε? Εγώ προσπαθώ να μπω να κάνω εγγραφή στο σχολείο και δεν μου βγάζει το γυμνάσιο Βογατσικού. Ότι είμαι εκπαιδευτικός εκεί. Δεν στο βγάζει. Λοιπόν. Όχι. Στο μάθημα είσαι γραμμένος εσύ όμως? Το βλέπεις το μάθημα? Όχι. Καταρχήν έχει συνδεθεί στο e-class σου? Βγάζει αυτό εδώ το χαρτοφυλάκι ο Χρήστη? Λοιπόν. Ναι, μου το βγάζει, αλλά απλά δεν μου φαίνεται τίποτα. Φαίνεται μόνο τα άλλα σχολεία. Φαίνονται μόνο τα άλλα τα σχολεία? Ναι. Για κάτσε λιγάκι να δούμε εδώ. Γιατί πατάω εγγραφή σε μάθημα και δεν μου δείχνει τίποτα. Λοιπόν, καταρχήν, έτσι, σχολική μονάδα. Για να δούμε λιγάκι. Έτσι, καταρχήν, εσύ που βρίσκεσαι, αυτό εδώ πέρα σε έβγαλε? Σε αυτό το σημείο είσαι? Παίρνουμε γιατί βλέπω δύο. Λοιπόν, έπαιρνα επειδή είμαι σε δύο νομό Καστοριάς και Δωδεκανία σου, μπαίνω στο Καστοριάς και μου βγάζει σε πρώτη φάση μόνο το ΕΠΑΛ του Άργους. Νομός Καστοριάς, έτσι. Δευτεροβάθμια εκπαίδευση δεν σε βγάζει? Ναι. Δευτεροβάθμια νομό Καστοριάς, μόνο ΕΠΑΛ Άργους, μου βγάζει προς το παρόν, για να πω και τα υπόλοιπα. Μάλιστα, και τι δεν σε βγάζει? Θα πρέπει να σε βγάζει εδώ πέρα, κάτσε λίγο. Πατάω όλα τα μαθήματα. Εμένα κοίτα, μου τα βγάζει εδώ όλα, μέχρι και το γυμνάσιο Γαύρου, ας πούμε, έχει. Τώρα μου το βγάλει τώρα. Α, ωραία, εντάξει, θέλει ίσως κάποια ώρα. Ημερήσιο γυμνάσιο Βογατσικού. Ναι, το βγάλει τώρα. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Ωραία, τώρα υπάρχει κανονικά, ναι. Ωραία, εντάξει. Εντάξει, φυσικά αυτό εδώ πέρα το εργαλείο, όπως βλέπετε, έχει και σύστημα μηνυμάτων. Δηλαδή μπορείτε εσείς εδώ πέρα
υπάρχουν και μηνύματα, ωραία. Δηλαδή μπορείτε να στείλετε ένα μήνυμα προς όποιον θέλετε. Ωραία. Μπορείτε ακόμα να στείλετε και ένα αρχείο. Να πάτε να προσθέσετε κάποιο αρχείο το οποίο ενδεχομένως θέλετε να δείξετε. Δηλαδή πολλές φορές εσύ όπως τώρα είχες μία απορία, έτσι. Είναι πολύ βολικό να χρησιμοποιήσεις τη συντόμευση για αυτό που έδειξα. Για την οθόνη. Δηλαδή μπορείς να κόψεις εσύ ένα τμήμα της οθόνης για να το μπορούμε να το κάνουμε εδώ επικόλληση κατευθείαν. Τώρα πήρα ένα στην τύχη. Όχι, δεν μπορούμε. Δυστυχώς δεν μπορούμε. Έτσι μπορείς να μου στείλεις ένα αρχείο, παράδειγμα, μια φωτογραφία. Όλα αυτά γενικά τα θέματα χειρισμού υπολογιστή, εντάξει, feel free, ρωτήστε. Τώρα αυτό εδώ το εργαλείο ενδεχομένως δεν το έχετε. Τι ακριβώς είναι? Αυτό εδώ είναι ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης, το λεγόμενο Grammarly, το οποίο όταν γράφεις ελληνικά ή αγγλικά σου διορθώνει τα ορθογραφικά λάθη και όχι μόνο αυτό, σου διορθώνει και τη σύνταξη. Πολύ καλό εργαλείο και αυτό. Εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης θεωρώ ότι θα μπορούσαν να ήταν και αυτά ένα θέμα από μόνο τους, έτσι. Φυσικά εδώ θα το βγάλουμε λίγο πιο όμορφο. Εντάξει, μην ξεχνάτε ότι εδώ πέρα επίσης έχουμε και άλλα πράγματα. Εντάξει. Δεν ξεχνάμε και αυτό εδώ το κουμπάκι. Αλλαγή σε περιβάλλον μαθητή, σε περιβάλλον εκπαιδευτικού. Βλέπετε ότι στο περιβάλλον μαθητή δεν έχω τις ρυθμίσεις. Ωραία. Τέλος πάντων, η αλήθεια είναι ότι πρόκειται για ένα εργαλείο το οποίο είναι κυριολεκτικά ατελείωτο. Είναι ατελείωτο. Δηλαδή και το πλήθος των εργαλείων τα οποία υπάρχουν είναι αμέτρητο. Είναι αμέτρητα. Πραγματικά. Ωραία. Τώρα εγώ θα σταματήσω την καταγραφή